Μάστερ Νατάσα, βοηθάει στο αδυνάτισμα? Πάρα πολύ, γιατί είναι τέλεια καρδιαγγελική άσκηση και έχει πάρα πολλές θερμίδες σε κάθε μάθημα και γυμνάς όλο στο σώμα. Είναι σωστό να συνδυάζουμε το fitness boxing με τα βάρη? Σωστό μόνο, είναι απαραίτητο. Γιατί συνδυάζουμε την καύση λίπους, την αερόβια άσκηση και την αερόβια άσκηση με τη μυϊκή ενδυνάμωση. Οπότε είναι απαραίτητο. Ποια σημεία του σώματος τονώνονται περισσότερο με αυτό το συνδυασμό? Ως προπονήτρια δασκάλα Taekwondo, βγάζω την προπόνηση fitness boxing από τις τεχνικές του Taekwondo, που γυμνάζεται τέλεια όλο μας το σώμα φυσικά, γιατί συνδυάζουμε και το επάνω μέρος του σώματος και φυσικά τα λακτίσματα. Μετά από πόσο καιρό βλέπουμε αλλαγές στο σώμα? Αυτό τώρα μετά από πολύ σωστή άσκηση και εγώ προτείνω 5 φορές την εβδομάδα και fitness boxing ή taekwondo με συνδυασμό με τα βάρη, έρχεται η καθαρή διατροφή που 80% πρέπει να τρώμε καθαρά και 20% να αφήνουμε τον εαυτό μας λίγο να φάει και κάτι άλλο απαγορευμένο. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι εδώ η καλή διατροφή. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα που δίνει το fitness boxing σε μια γυναίκα? Θεωρώ ότι είναι πολύ καλή εκτόνωση και μείωση άγχους και έχει πάρα πολλές θερμίδες και κάνει πάρα πολύ καλό στο σώμα σου. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο και μαθαίνεις και δεξιότητες αυτοάμυνας που είναι δύσκολη η καιρή που ζούμε, μακάρι να μην χρειαστούν, αλλά καλά είναι να είμαστε προετοιμασμένες για κάθε ενδεχόμενο. Και τώρα, εφόσον τελειώσαμε, ήρθε η ώρα να ενυδατωθούμε με νερό καρύδας. Η ώρα που περίμενα. Αθηνά. Τσιν τσιν. Τσιν τσιν.